Γεια σου, καλώς ήρθες σε ένα ακόμη άρθρο του monthlytoday.gr. Το άρθρο που θα ακούσεις στη συνέχεια αφορά την ενότητα έξοδος του website monthlytoday.gr. Σπασμένη φλέβα λοιπόν, μια αμερόληπτη κριτική κοινού. Το θέμα της σπασμένης φλέβας. Η ταινία είναι ο πρωταγωνιστής, δηλαδή ο Θωμάς Αλεξόπουλος, ο χαρακτήρας, δηλαδή ο ηθοποιός Βασίλης Μπισμπίκης. Όλα περιστρέφονται γύρω από αυτόν τον ήρωα, τα λάθη του, την απόγνωσή του και τα πάθη του. Ο Θωμάς είναι ένας τύπος γύρω στα 50 και κάτι, έχει αποτύχει ως επιχειρηματίας, είναι χρεωμένος μέχρι το λαιμό και ψάχνει τρόπο να ξεχρεώσει το μεγάλο ποσό που χρωστάει μέσα σε λίγες ώρες. Δυστυχώς η ταινία αποτελεί μια ευθεία γραμμή της πορείας αυτού του ανθρώπου στην καταστροφή ή στη λύτρωση, κανείς δεν ξέρει και κανείς δεν καταλαβαίνει τελικά. Συνεπώς δεν μπορούμε να προσποιηθούμε ότι δεν βλέπουμε τον ελέφαντα στην αίθουσα σε αυτή την κριτική που ακούς. Όλα τα υπόλοιπα μικραίνουν και βλέπουμε μόνο τον Μπισμπίκη σε πρώτο πλάνο συνεχώς. Αυτό αποτελεί μια απλοϊκή και ίσως βολική προσέγγιση, μια τσαπατσουλιά θα μπορούσαμε να πούμε και μια ευκολία, ιδίως αν αναλογιστεί κανείς τις προηγούμενες ταινίες του Γιάννη Οικονομίδη, στις οποίες όλοι οι χαρακτήρες είχαν δύναμη, όλοι οι χαρακτήρες είχαν επιρροή στην πλοκή και παρουσία έντονη που σήμαινε πολλά στην ταινία, άσχετα με το μέγεθος των ρόλων. Ο Θωμάς δεν αρκεί για να νιώσουμε, δεν αρκεί για να απολαύσουμε, να λυπηθούμε ή να χαρούμε ή ακόμα και να ταυτιστούμε ή να μας ξυπνήσει συναισθήματα. Είναι πολύ λίγος ο Θωμάς. Ο Βασίλης Μπισμπίκης. Ο πρωταγωνιστής της ταινίας, ο Βασίλης Μπισμπίκης όπως προαναφέρθηκε, είναι παντού. Η ερμηνεία του είναι συνηθισμένη, είναι ο Μπισμπίκης. Όπου και να τον δεις, είτε στην προηγούμενη ταινία του Οικονομίδη, την Παλάτα της Τρίπιας Καρδιάς, όπου υποδιόταν τον Μάνο Ζαφυρόπουλο, είτε σε ταινίες και σειρές στην τηλεόραση, μάλλον σε σειρές στην τηλεόραση περισσότερο, είναι ίδιος. Ερμηνεύει ίδια, χωρίς παραλλαγές. Εδώ όμως είναι Οικονομίδης. Εδώ θέλει δράμα, θέλει στοικότητα ή σαδισμό, μαζοχισμό, κακοποίηση και έγκλημα. Ο Μπισμπίκης είναι όπως η ταινία λοιπόν, μία ευθεία γραμμή. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε ποιος ευθύνεται για αυτόν τον τρόπο ερμηνείας. Είναι πολύ πιθανό να ακολουθούσε ο ηθοποιός τις οδηγίες του σκηνοθέτη, ή είναι πιθανόν ο σκηνοθέτης να άφησε τον ηθοποιό να παίξει όπως νομίζει. Εξάλλου έχει δηλώσει κάτι τέτοιο ο Γιάννης Οικονομίδης για την προσέγγιση του Μπισμπίκη, ότι δηλαδή τον άφησε ελεύθερο. Εμάς, το κοινό, δεν μας αφορά το γιατί συνέβη αυτό, αλλά μόνο το αποτέλεσμα, και το αποτέλεσμα δεν έχει καμία σχέση με τις προηγούμενες ταινίες του σκηνοθέτη. Η σπασμένη φλέβα σε μεταφέρει, αλλά όχι εκεί που νομίζει. Σε μεταφέρει στην τηλεόραση. Σε κάνει να νομίζεις ότι βλέπεις ακόμη ένα έργο της ελληνικής τηλεόρασης. Ίσως είναι εξέλιξη για το σκηνοθέτη, ίσως με αυτόν τον τρόπο να ήθελε να προχωρήσει σε ρηξικέλευθα μονοπάτια. Για το θεατή όμως που ξέρει καλά τον Οικονομίδη, τι είδους εξέλιξη είναι αυτή. Σπασμένη φλέβα, η εμπορική ταινία. Η σπασμένη φλέβα είναι αναμφισβήτητα μια εμπορική ταινία. Μάλλον τελικά αυτό ήθελε να πετύχει ο Γιάννης Οικονομίδης και το πέτυχε. Ίσως να ήθελε να περάσει στον εμπορικό δρόμο, έναν δρόμο που αναπόφευκτα οι επιτυχημένοι καλλιτέχνες μοιραία ακολουθούν κάποια στιγμή. Την εμπορικότητα της ταινίας επιβεβαιώνουν άνθρωποι μη οικονομιδικοί. Άνθρωποι δηλαδή που δεν είναι μοιημένοι στις ταινίες του Οικονομίδη και δεν ήταν ποτέ φανς του, με τους οποίους συνομίλησα μέχρι να έρθω σε αυτή την κριτική, μέχρι να δημιουργήσω αυτή την κριτική. Η σπασμένη φλέβα τους άρεσε πολύ, λοιπόν. Άρεσε πολύ σε αυτούς τους ανθρώπους. Προφανώς οι προηγούμενες ταινίες τους φαίνονταν καρικατούρες με βρισχές και τώρα βρήκαν το λιμάνι τους μέσα στα στεγανά, μέσα στα τηλεοπτικά σχεδόν όρια. Το ότι η ταινία άρεσε σε ένα ευρύ κοινό σηματοδοτεί αυτόματα τον θάνατο του παλιού, αυθεντικού, ξεχωριστού, συνταρακτικού, σοκαριστικού ενίοτε Οικονομίδη. Η ευρεία αποδοχή της ταινίας από το κοινό, η υποδοχή μεταβαΐων και κλάδων των συντελεστών της ταινίας σε πρωινές εκπομπές και η mainstreamίλα της μας εισάγει ομαλά, αθόρυβα και σχεδόν επικίνδυνα και προπαγανδιστικά στη νέα εποχή του σκηνοθέτη. Την πιο επιτυχημένη εποχή για εκείνον όμως μάλλον. Πόσο Οικονομίδη περιέχει η σπασμένη φλέβα. Είναι ξεκάθαρο ότι η ταινία του Γιάννη Οικονομίδη δεν είχε τη σφραγίδα του. Μπορούμε να πούμε ότι είναι απλά μία ακόμη ελληνική ταινία με μπόλικο μάρκετινγκ προ-προβολής. Μάλιστα, για να μην ξεχάσει ο θεατής ότι βλέπει Οικονομίδη, ήταν ατάκτως ερημένες μία δυνατή σε δεσιμπέλ σκηνή με πινελίκια και μία πιο αδύναμη, χλιαρή σχεδόν σκηνή με βρισχές αδικαιολόγητα προσεγμένες για να μην ξεφύγουν και περάσουν τα εσκαμμένα. Ακόμη, δεν πρέπει να παραλείψουμε την απουσία του μεγάλου οικονομιδικού πρωταγωνιστή. Μπορεί ο Βαγγέλης Μουρίκης να συμμετείχε στο σενάριο της σπασμένης φλέβας, αλλά η απουσία του άφησε τεράστιο και αναπλήρωτο κενό στην ταινία.
Το τέλος της ταινίας πάει να θυμίσει Οικονομίδη, αλλά αν τον έχεις μελετήσει εις βάθος, όπως θέλω να πιστεύω ότι έχω κάνει εδώ και 24 χρόνια, ξέρεις και βλέπεις ότι είναι μια απομίμηση τέλους Οικονομίδη. Απομίμηση τέλους Σπιρτόκουτου, ψυχή στο στόμα, μικρού ψαριού κτλ. Όμως η ταινία στο σύνολό της ήταν τόσο άδεια από Οικονομίδη, που εύχεσε να ξεκινούσε στο σημείο που τελειώνει για να είχε μέσα και Οικονομίδη και ενδιαφέρον. Η σπασμένη φλέβα φτάνει στο φινάλε της, εσύ μένεις με τη δίψα να δεις Οικονομίδη και αναρωτιέσαι ακαριέα γιατί δεν έδωσε το στίγμα του. Ο Λέξ και το τραγούδι της ταινίας. Ας μην παραλείψουμε να αναφερθούμε στο soundtrack της ταινίας που υπογράφει ο Έλληνας ράπερ Λέξ. Το κομμάτι του Λέξ είναι αντιπροσωπευτικό του καλλιτέχνη και δίνει όμορφα τους τίτλους, όμως ένα τόσο urban και νεανικό κομμάτι μάλλον δεν ταιριάζει στον μεσήλικα και λίγο παραπάνω ήρωα και το περιβάλλον στο οποίο κινείται ο ήρωας. Το κομμάτι του Λέξ φαντάζει μία ακόμη προσπάθεια του δημιουργού της ταινίας να κάνει την ταινία τον θείο που θα καθίσει με την νεολαία και να της δώσει μία χρειά αστικού παρόντος που όμως ανήκει σε διαφορετική σφαίρα από αυτήν που κινείται η ίδια η ταινία. Το τραγούδι είναι δυνατό, έντονο και εκφράζει ανησυχίες άλλης ηλικίας, γενιάς και τάξης. Δεν εκφράζει σε καμία περίπτωση την εξέλιξη μιας γενιάς που έφτασε με τον έναν ή τον άλλο τρόπο να ζει στην πολυτέλεια και να ζει σε παραθαλάσσια ευρύχωρα ρετυρέ, ακόμη και αν πλήρωσε ακριβά την πολυτέλεια αυτή. Σπασμένη φλέβα. Η ειλικρινής κριτική του κοινού του Οικονομίδη. Προσωπικά παρακολουθώ τις ταινίες του Γιάννη Οικονομίδη από τότε που ξεκίνησε. Το DVD με το Σπιρτόκουτο, την πρώτη ταινία του, έπεσε στα χέρια μου εντελώς τυχαία. Από τότε έγινε μια συνήθεια η προσμονή για την επόμενη ταινία του Οικονομίδη και την επόμενη και την επόμενη. Κοντολογής, έχω δει το Σπιρτόκουτο μόνος ή προσιλητίζοντας αμοίητους στον Οικονομίδη πάνω από 18 φορές, γύρω στις 20 αν θυμάμαι καλά. Την ψυχή στο στόμα πάνω από 15 φορές, τον μαχαιροβγάλτη περίπου 3 φορές, το μικρό ψάρι πάνω από 5 φορές. Και ύστερα ήρθε ο Μπισμπίκης. Την μπαλάντα της τρίπιας καρδιάς, αν θυμάμαι καλά, την έχω δει μία φορά και μετά μόνο κάποια στιγμιότυπα, αν και μου άρεσε, ενώ υποθέτω ότι θα παραμείνω σε πολύ χαμηλό αριθμό φορών θέασης και της σπασμένης φλέβας, τώρα και στο μέλλον. Προς το παρόν αρκεί μία φορά για να αναφέρω τη δική μου γνώμη. Ανήκω λοιπόν στην ομάδα εκείνων των ανθρώπων που μαζεύονταν για να δουν την εκάστοτε νέα ταινία του Οικονομίδη, αποστηθίζοντας ατάκες και από τους πρώτους που ενσωμάτωσαν ατάκες ταινιών Οικονομίδη στην καθημερινότητά τους, καθώς οι ταινίες αυτές περιέχουν ένα υπέροχο, βαθύ, άρρωστο σχεδόν χιούμορ που ελάχιστοι εξωοικονομιδικοί αντιλαμβάνονται. Όπως μας αρέσει να λέμε χαριτολογώντας μέσα στην οικονομιδική παρέα μου, τον Οικονομίδη εμείς τον φτιάξαμε. Ή μάλλον, όπως τα έλεγε σε μια ατάκα του ένας αμετροεπής ήρωάς του, τον Οικονομίδη εμείς το φτιάξαμε. Εμείς το φτιάξαμε τον Οικονομίδη, ρε. Εμείς το φτιάξαμε. Τότε που εμείς λοιπόν το πιστό του κοινό τον είχαμε θεό της κωμωδίας και της τραγωδίας μαζί, το ευρύ κοινό τριγύρω δεν τον γνώριζε καν και εμείς δεν χάναμε ευκαιρία να μιλάμε για εκείνον παντού. Μάλιστα, αν συναντούσα κάποιον με την ίδια οικονομιδοτρέλα με εμένα, δενόμασταν αμέσως και είχαμε πολλά να συζητήσουμε, να γελάσουμε και να παραδεχτούμε, πάντα με άξονα τις ταινίες του Κύπριου σκηνοθέτη. Μέχρι να γίνει γνωστός ο Οικονομίδης, εκτός από την πολύ συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων που μαζευόμασταν σαν σε τελετή για κάθε νέα προβολή, μόνο έναν άνθρωπο συνάντησα, συγκεκριμένα το 2007, που μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε με την νοοτροπία Οικονομίδη. Με αυτό το δικαίωμα λοιπόν, με το δικαίωμα του κοινού που ήταν πάντα κοντά στον Οικονομίδη, δημιούργησα την ειλικρινή και αμερόληπτη κριτική μου για τη σπασμένη φλέβα, την ταινία του 2025. Έτσι, για να εκφράσουμε και στα γρήγορα την κριτική της σπασμένης φλέβας και με αριθμούς, μπορούμε να πούμε ότι η βαθμολογία της ταινίας είναι 2 στα 5. Σε ευχαριστώ που άκουσες και αυτό το άρθρο από το Manly Today. Θα τα πούμε στα επόμενα.